36 μπαρ και 16. Λοιπόν, όπως μας είπε και ο μάστορας, μηχανικός, είναι πάρα πολύ καλά τα μετρήσεις. Για να δούμε και στον δρόμο πώς πηγαίνει. Καταναλώσεις που δεν έχουμε δει ποτέ. 4,3 εγώ δεν έχω δει σε αυτό το αυτοκίνητο μέσα κατανάλωση. Καθαρίσαμε το DPF και την EGR. Το αυτοκίνητο αναπνέει, πάει πολύ ωραία και δεν είχαμε πρόβλημα βουλωμένο DPF, απλά το κάναμε για συντήρηση. Ήμουν γύρω στο 55%. Δίνει γκάζι, έχει πολύ καλή οικονομία καυσίμου. 4,3 εγώ δεν έχω δει ποτέ σε αυτό το αυτοκίνητο, να είμαστε ειλικρινείς. Αρπάζει και όχι, είναι πολύ ευχαριστημένος. Πολύ ευχαριστημένος. Δηλαδή έχει αλλάξει το αυτοκίνητο. Κοίτα πως δίνει με Τετάρτη. Αεροδρόμιο. Εντάξει, έχει γίνει πολύ ωραίο. Λοιπόν, κάτι πολύ σημαντικό που μας το είπε ο φίλος το Παπαλουκάς και είχε δίκιο στο που μας έκανε το καθαρισμό του DPF, είναι ότι όταν καθαρίζουμε το DPF, καλό είναι να καθαρίζουμε και την EGR, την παλβίδα ανακύκλωση καυσαερίων. Στα 1600 τα πετρέλαια είναι σχεδόν μαζί. Δηλαδή, αφού βγάζεις το DPF, είναι ευκαιρία να βγάλεις και την EGR και να τις κάνεις και αυτήν σε ένα καθαρισματάκι. Κοίτα το 4,2 και πέφτει. Δεν τα έχω δει εγώ αυτά τα νούμερα. Δεν τα έχω δει εγώ αυτά τα νούμερα. Πολύ, πολύ ωραία δουλεύει το αυτοκίνητο, αρπάζει, οικονομία καυσίμου και ήμουν στο 55% το DPF μου, που ουσιαστικά απλά το έκανα συντήρηση, δηλαδή το βγάλαμε και το καθαρίσαμε. Και την EGR, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και η EGR, δηλαδή το κάνετε αυτό, καθαρίστε και την EGR. Καλό κάνεις, κακό δεν κάνεις. Θα γράψουμε κάνα χιλιόμετρο τώρα, βάλαμε και πετρελαιάκια που φτύνουν και το πετρέλαιο τώρα.